Παιδιά, σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε Fortnite επιτέλους. Το λέω από το πρώτο βίντεο στο κανάλι, αλλά σήμερα θα το κάνω επειδή δεν μπορούσα πιο νωρίς. Ναι, τέλος πάντων, και θα παίξουμε Blizz Royale. Ένα νέο σχετικά mode που έχει βγει εδώ και 3 εβδομάδες, ένα μήνα, κάπου εκεί. Όχι πάλι με αυτές τις βλακίες να ξεκινάμε. Δεν μπορώ με αυτά τα σπαθιά και με κατάνα και με τέτοια. Μόνο σπαστά. Ωραία, παίρνω. Φέρ την 50 όμως. Και έχει 2 άτομα. 2. Ένα τώρα και τώρα πηγαίνει. Ναι, πού έχει πάει ο άλλος? 24. Έχει shotgun. Φέρ το shotgun. Εδώ μέσα έχει πολύ loot, είμαι σίγουρος. Καλό βασικά. Είναι μόνο καλό δεν είχε, αλλά σε αυτό νομίζω θα έχει το καλό πράγμα. Και ναι. Και φέρω και αυτό για το medkit και να είναι καλά νομίζω. Ένας, με 2. Καλά στο τώρα. Και αλλιώς δεν μπορώ να φτιάξω καλά. Ωραία, από εδώ ακούγονται βήματα. Και πυροβολισμοί βασικά. Οπότε πήγα να φύλλω με την αξία του. Ξέρω μπορώ να το πετύχω. Έλα εδώ. 70. Dead. Στο κεφάλι.
115, έτσι αυτός με το Mythic. Ωραία, και μένουν μόνο 6 άτομα. Είναι πολύ κοντά. Dead. Τι είναι άλλο? Μείον 95, μείον 109. Dead. Και μένουν μόνο 4 άτομα. Και να, 2. Όχι τώρα, μου βγάζει performance κινητού. Ου, 193. Νομίζω προλαβαίνω να παίξω το 1v1. Απλά να εμφανιστεί ο άλλος. Και μετά θα κλείσω το βίντεο. Ναι, το πήραμε. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν θέλετε κι άλλα Fortnite βίντεο, κάντε like, subscribe και comment.